κάτι. Ο αδερφός ο Γιώργος έκανε χωρότερες κοπέλες στην Άρο. Εσύ θα γίνει. Κάτι είχε. Όσο εμείς χωρέσουμε το Γαϊτανάκι, τα μπαλόνια τελειώνουν, έτσι σιγά σιγά πρέπει να φύγει και ο κλόουν. Μήπως μπορούμε να τον χαιρετήσουμε? Για πείτε ένα γεια και να ευχαριστούμε τον κλόουν. Γιατί δεν μπορούμε να πάμε στην